Μπορεί, τι περιμένουμε από αυτή τη συνάντηση? Τι περιμένουμε από αυτή τη συνάντηση? Η γενική λογική της κυβέρνησης από την στιγμή που ανέλαβε ήταν η πολιτικοποίηση του θέματος. Δηλαδή ότι το ελληνικό θέμα δεν είναι θέμα συμφωνιών, ναι. Δεν είναι θέμα νομικών κειμένων. Είναι, ναι, και αυτό στο μέτρο που οι κυβερνήσεις που ήταν ο κύριος Γεωργιάδης έχουν δεσμεύσει τη χώρα με, ναι, με χιλιάδες υπογραφές. Αλλά ότι την Ευρώπη δεν την παίρνει. Αλλά το βασικό θέμα το ευρωπαϊκό δεν είναι θέμα συμβολέων και νομικών κειμένων. Είναι ένα θέμα πολιτικό. Και το ότι είναι ένα θέμα πολιτικό φαίνεται και από έχεις τη Γαλλία. Φαίνεται από την πίεση την οποία ναι, υφίσταται η κυρία Μέρκελ από τα δεξιά της και από τα αριστερά. Φαίνεται από χίλια δύο πράγματα. Άρα η λογική της ελληνικής κυβέρνησης είναι να εντάξει μία συμφέρουσα για την Ελλάδα λύση μέσα σε ένα ευρωπαϊκό πλαίσιο που να είναι πλαίσιο ειρήνης, σταθερότητας και δημοκρατίας. Ουσιαστικά μήπως αυτό το οποίο κάνουμε είναι, επειδή τα έχουμε κάνει μαντάρα όλοι μας, λέμε παιδιά είμαστε στην άκρη της Ευρώπης, θα αποσταθεροποιηθεί το όλο πράγμα. Δηλαδή τι παραπάνω έχουν οι Ιρλανδοί, τι παραπάνω έχουν... Οι Ιρλανδοί έχουν 100.000 καταστοιχίες σπιτιών τους τελευταίους 12 μήνες. Οι Πορτογάλοι. Οι Πορτογάλοι τι? Τι παραπάνω, και αυτοί έχουν κατασχέσεις. Όχι, οι Πορτογάλοι έχουν ένα άλλο χαρακτηριστικό. Οι Πορτογάλοι την περίοδο της Φούσκας, ναι, την περίοδο που έβγαινε ο Παπαδήμος, ναι, και έλεγε είσαστε υποδανεισμένοι, ναι, κρατήθηκαν σε μια σχετική υπανάπτυξη με τους παλαιούς όρους. Ναι. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μην έχουν πολύ μεγάλη άνοδο και να μην έχουν και πολύ μεγάλη πτώση. Βουνουτού, να μην έχουν μνημόνιο, να μην έχουν τρόικες, να μην χρειάζεται να μετονομάζουν. Περίμενε, διότι μία μέρα πριν ξεχρεώσουν μία δόση στο Δουνουτού που ξεχρέωσαν, ναι, οι Πορτογάλοι, πήγε χαρτί και από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και από την Κομισιόν που, ναι, έλεγε ότι το γεγονός ότι ξεχρεώνεται μία δόση δεν σημαίνει ότι τελειώνει η λιτότητα. Η Πορτογαλία έχει πολύ δρόμο ακόμα μπροστά της, τα ίδια που λένε και σε εμάς δηλαδή. Παραμένει. Το Τζίμερο το έχει πει αυτά. Άσε με τώρα. Λοιπόν. Έλα. Είναι προτρέπω. Επί τη ευκαιρία. Άστον μωρέ τώρα. Όχι. Εντάξει. Sorry. Εντάξει, θα το πούμε. Να παίξουμε μια λεξούλα. Προσπαθεί να παίξει με μια λεξούλα της οποίας δεν ξέρει καν την ερμηνεία στα αγγλικά. Λοιπόν, είναι μια επιστολή που ο Τζίμερος δεν την έχει γράψει. Ο Τζίμερος έχει γράψει λιγότερο γλυψηματική στη Μέρκελ επιστολή από τον Τσίπρα. Λοιπόν, επειδή κάποτε μας το πέσανε καταστασιακή εδώ. Έτσι, για να τελειώνουμε. Ο Τσίπρας λοιπόν έγραψε μια επιστολή στη Μέρκελ που είπε. Τον κοροϊδεύει με σουκλάκι. Είδα τον BBC την κλέση με την επιστολή Τσίπρα. Την είδατε. Μπορεί να σταματήσει λίγο να μιλήσει ρε πουλάκι. Επειδή δεν μας αφήνει τα τρελούς. Είπε ένα πράγμα ο Τσίπρας. Το οποίο το έχει πει στη Βουλή, το έχει πει δημοσίως, το είπε στο Eurogroup, το είπε και στην επιστολή. Σε αντίθεση με Νέα Δημοκρατία που λέει άλλα αλλού, άλλα από εδώ, άλλα από εκεί. Ότι αν εγώ έχω να διαλέξω ανάμεσα σε μισθούς και συντάξεις και σε δόση, θα διαλέξω μισθούς και συντάξεις. Εσείς είπατε τέτοιο πράγμα. Όχι, κόβατε κατευθείαν και μισθούς και συντάξεις. Έχω τόση οργή μέσα μου. Για αυτά τα 4 χρόνια τη οικοφαντία, τη λάσπη και των ίδρυων. Έχει οργή επειδή κατέρευσε στις εκλογές. Δεν θέλω να πω το που θα δοματίσω. Μια χαρά είμαι εγώ σε εκλογές. Έχει οργή διότι καταρρεύσατε, δεν υπάρχει, δεν καταστραφήκατε. 4 χρόνια, όποιος τολμούσε να μιλήσει με τη Μέρκελ για τον κύριο Κυρίτσι ήταν Γερμανοτσολιάς. Καταλαβες. Μέσα θα μας ζητήσουν συγγνώμη οι κύριοι αυτοί. Θα πάνε και θα πούνε στη Βουλή. Ζητάμε συγγνώμη ελληνικέ λαέ που σε κοροϊδεύαμε 4 χρόνια και τώρα θα συνεχίσουμε. Να τελειώσει, να κλείσουν οι λογαριασμοί. Κανείς δεν θα ζητήσει ποτέ συγγνώμη. Άμα δεν ζητήσουν, θα ψηφίσουν μόνοι του. Κατά ψηφίσουν μόνοι, θα πέσουν. Λοιπόν, για τελειώνει η υπόθεση. Συγγνώμη. Γιατί οι πολλές κοροϊδίες τελειώσαν. Εδώ είναι το ζουμί. Κάνετε προχθές τη δήλωση, προχθές the other day που λένε και στα χωριά μας, ότι εγώ αυτά δεν τα ψηφίζω, να τα ψηφίσουν μόνοι τους. Μα αφού είναι εθνοφελές να ψηφιστούν. Ποιο το αυτό. Γιατί, επειδή αυτοί έχουν ρίξει έξω τον προϋπολογισμό και έχει πάει η οικονομία σε -3, ναι, και θα πρέπει να πάρουν το mail χαρδούβελ επί 3 φορές, θα πάω να τους τα ψηφίσω. Συγγνώμη, δεν είναι απαραίτητα μέτρα ούτως ώστε να παράσχεται διαρκής στήριξη. Γιατί τα κάνανε θάλασσα. Δεν θα πάω να δώσω πολιτική νομιμοποίηση επειδή αυτά κάνανε θάλασσα. Ναι, αλλά αν άρεται την πολιτική, αν άρεται όμως αυτή την πολιτική νομιμοποίηση στην πράξη, ναι, τότε μπορεί. Άμα φύγουν οι λαφαζανιστές από τη μέση, πάει στα βράχια. Ναι. Εσείς προτιμάτε να πέσει η κυβέρνηση. Ναι, μια κακή κυβέρνηση. Να φύγει για τον τόπο. Όσο γρήγορα τόσο καλύτερα. Α, πάμε σε εκλογές. Θέλετε εκλογές. Θα κάνει κυβέρνηση η Βουλή. Πάμε σε εκλογές. Να πάρετε 4%. Να γίνετε Πασόκ. Καλά, αφήστε τώρα. Άμα φτάσει να πέσει η κυβέρνηση, θα φύγει η λαφαζανιστές. Να δούμε τι θα πάρετε. Αφήστε. Πασόκ θα γίνεται. 3,8. Ξαναλέω. Είναι μια κυβέρνηση απαράδεκτη. Τη χώρα την έχει πάει σε 2,5 μήνες, 4 χρόνια πίσω. Είμαστε στο Καστελόριζο, το να το έχετε καταλάβει. Στο Καστελόριζο είμαστε σήμερα.
Σαν να μην πέρασε μια μέρα το πρώτο μνημόνιο. Εκεί μας έχουν πάει και έχουν τα μούτρα και μιλάνε. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, ναι, εμείς από εμάς βοήθεια αποκλείεται. Λοιπόν, οι Γερμανοί ζητάνε φορολόγηση των πλουσίων Ελλήνων. Συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Καλά, αφού είστε κυβέρνηση. Εσύ πείτε μου, εσύ συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Αν μου εξηγήσετε εσείς. Θα σου πω. Όσοι έχουν ετήσιο εισόδημα. Αφήστε να το πω. Άκουσα τον κύριο Βαρουφάκη, τον Γιώργο Αυτιά το είπε, όταν τον ρώτησε ποιο είναι πλούσιο. Και είπε ο κύριο Βαρουφάκη, καλά, είναι μέγα ο άνθρωπο, δεν παίζεται. Ακούστε τι είπε. Ο πλούτο είναι σαν την ομορφιά. Δεν ορίζεται. Ωραία, αν μου πείτε λοιπόν από ποιο όριο και πάνω θεωρείτε κάποιον πλούσιο, να σα απαντήσω. Πείτε μου. 6.000 το μήνα εισόδημα. 6.000 το μήνα εισόδημα. Καθαρό. Θα βλέπετε, να φορολογηθούν. Έχουν γύρω στο 30% του ΑΕΠ αυτοί. Το 6.000 το μήνα, τι λέτε κύριε? Βεβαίως. Αφού ήταν ούτε 70.000 αυτοί στην Ελλάδα. Καλά, εντάξει, οκ. Και εκείνον, αλλά και την ομάδα να του ανέφερε μαζί του.